Ο αποχωρισμός. Φεύγω και σε παίρνω μαζί μου. Θα θυμάμαι πάντα τα βουρκωμένα του την ώρα μάτια σου. Το θλιμμένο βλέμμα σου που ακόμη και τώρα με κοιτάζει με μια κρυφή ελπίδα να σιγοκαίει στο βάθος του. Πως θα τα ξεχάσω όλα και θα ρηχτώ ξανά στην αγκαλιά σου. Θα σου ζητήσω να με κρατήσεις σφιχτά πάνω σου. Ποιος ξέρει τι είναι αυτό που αποφασίζει τώρα για λογαριασμό μου. Φεύγω, αλλά να ξέρεις, θα σ' αγαπώ πάντα. Όταν βραδιάζει, εκεί που πάω, το φεγγάρι θα έρχεται προς εσένα και εγώ κάθε βράδυ θα τα ακολουθώ. Θα παίρνω τον δρόμο του φεγγαριού και θα πέφτω στην αγκαλιά σου. Αυτές τις σκέψεις που ποτέ δεν υπόθηκαν τις κάλυψε η σιρήνα του Queen Mary που σφύριξε για τελευταία φορά. Τα νερά κάτω από το υπεροκεάνιο άρχισαν να κοχλάζουν, ενώ πάνω από τις κουβαστές εκατοντάδες κορμιά έγιναν προς την προκυμαία, σαν να υποκλίνονταν με ευλάβεια στη γη που θα άφηναν πίσω τους. Και εκατοντάδες χέρια υψώνονταν στον αέρα και ταλαντεύονταν δεξιά και αριστερά, σε έναν αποχαιρετισμό που έβγαινε από τα βάθη της ψυχής. Μαντήλια ανέμιζαν, μάτια πάσχιζαν πάνω από τις κουρτίνες των δακρύων να διακρίνουν αγαπημένα πρόσωπα που στριμώχνονταν πίσω από τα κάγκελα της προβλήτας. Και όσο το καράβι ξεκόλαγε από το τσιμέντο που ένωνε την αγαπημένη γη με την απέραντη θάλασσα, τόσο οι κινήσεις των χεριών και των μαντιλιών γίνονταν πιο γοργές, πιο νευρικές, σαν να καλούσαν σε βοήθεια. Ο Αλέκος Χατζηλίας σήκωσε άλλη μια φορά το χέρι του πάνω από τα κάγκελα της προκυμαίας, καθώς το καράβι έπαιρνε στροφή. Το κούνησε για αρκετή ώρα, όσο το τεράστιο σκάφος μανουβράριζε για να βγει από το λιμάνι, και ύστερα, όταν το καστανό κεφάλι με τα κατσαρά ολομπούκλες μαλλιά δεν φαίνονταν πια, γύρισε στο φίλο του τον Νικόλα. «Πάμε», του είπε και πήδηξε κάτω από τη μάντρα της προβλήτας. Ο Νικόλας έκανε μεταβολή και ακολούθησε το φίλο του. Προχώρησαν σιωπηλοί, περπατώντας ο ένας δίπλα στον άλλο. Ο Αλέκος μέτριο αναστήματος, με γεμάτο σώμα και πρόσωπο, πυκνά μαύρα μαλλιά, ανοιχτοκάστανα μάτια που τώρα ήταν γεμάτα θλίψη. Ο Νικόλας λεπτός, ψηλός και φθιδενής, με καστανά μεγάλα μάτια και μόνιμα σοβαρό ύφος. Ο Νικόλας βάδιζε ρίχνοντας κλεφτές εξεταστικές ματιές στο φίλο του, σαν να προσπαθούσε να διαβάσει την ψυχή του. Είδε την έντονη συγκίνηση ζωγραφισμένη στο πρόσωπό του και προτίμησε να παραμείνει σιωπηλός. Λίγο πιο πέρα από την είσοδο του τελωνείου τους περίμενε μια παλιά φλεγόμενη από τον ήλιο ρόβερ. Ο Αλέκος έβγαλε τα κλειδιά από την τσέπη του, άνοιξε την πόρτα, κατέβασε τα τζάμια για να ελευθερωθεί η αυγουστιάτικη λάβα που πύρωνε το εσωτερικό του αυτοκινήτου και μετά μπήκε μέσα. Ξεκλείδωσε την πόρτα του συνοδηγού και την έσπρωξε να ανοίξει. Μπήκε και ο Νικόλας μέσα και κάθισε. Ο Αλέκος έβαλε μπρος χωρίς να ανταλλάξει λέξη με το φίλο του. Η ρόβερ σταμάτησε έξω από το σπίτι του Νικόλα. «Θα έρθεις για καφέ?» «Ναι», απάντησε ο Αλέκος μονολεκτικά. Οι πόρτες του αυτοκινήτου άνοιξαν και οι δύο φίλοι βρέθηκαν ταυτόχρονα έξω. Πέρασαν την καγκελόπορτα, διέσχισαν την κατάξερη μπροστινή αυλή και προχώρησαν προς την είσοδο του μικρού σπιτιού αμίλητη. Η δροσιά του πέτρινου χτίσματος με την κεραμιδένια στέγη ήταν ανακουφιστική μετά από τις τόσες ώρες στον καυτό ήλιο. Διέσχισαν το καθιστικό και προχώρησαν προς την πόρτα που έβγαινε στην πίσω αυλή. «Κάθισε έξω και εγώ θα ετοιμάσω τον καφέ», είπε ο Νικόλας. 3 αμυγδαλιές πίσω από την κουζίνα χάριζαν μια προστατευτική σκιά στην κατά τα άλλα απεριποίητη αυλή. Ο Αλέκος προχώρησε και κάθισε σε μια από τις πτυσσόμενες καρέκλες που ήταν τοποθετημένες γύρω από ένα μικρό τραπέζι κήπου. Ακούμπησε τον αγκώνα του στο τραπέζι και έπιασε με την παλάμη το μέτωπό του. Έμεινε για λίγο σκεφτικός. Μετά σηκώθηκε, έκανε το γύρο του σπιτιού αφηρημένος και ξανακάθισε στην ίδια θέση. Ο Νικόλας πρόβαλε από την πόρτα της κουζίνας με ένα δίσκο με 2 καφέδες και 2 ποτήρια παγωμένο νερό. Ακούμπησε το δίσκο στο τραπεζάκι και κοίταξε το φίλο του. «Έλα», του είπε, «θα περάσει και αυτό». Εκείνος κούνησε το κεφάλι του χωρίς να απαντήσει. «Καλά, πρώτη φορά χωρίς με γυναίκα», του είπε ο Νικόλας. «Εσύ δεν έλεγες κάποτε πως τις γυναίκες
δεν πρέπει να τις κρατάς πάνω από ένα χρόνο?